Μία ακόμα μάσκα με νερό. Όχι, αυτή είναι διαφορετική. Argan Oil, κερατίνη, κολαγόνο και προβιωτικά. Συνδυασμός θρέψης, επανόρθωσης και προστασίας. Απόδοση λάμψης, μείωση φρεζαρίσματος και δραστικά στα σημεία φθοράς. Πραγματική μεταμόρφωση μέσα σε 5 λεπτά. Βιταμίνη Ε, πανθενόλη, χαμομήλι, κολαγόνο, κερατίνη και Argan Oil. Δεν είναι άλλη μια μάσκα, είναι η νέα σου αγαπημένη. Εσύ τη δοκίμασες? Αν ναι, θέλω να μου γράψεις από κάτω τη γνώμη σου. Μία ακόμα μάσκα με νερό. Όχι, αυτή είναι διαφορετική. Argan Oil, κερατίνη, κολαγόνο και προβιωτικά. Συνδυασμός θρέψης, επανόρθωσης και προστασίας. Απόδοση λάμψης, μείωση φρεζαρίσματος και δραστικά στα σημεία φθοράς. Πραγματική μεταμόρφωση μέσα σε 5 λεπτά. Βιταμίνη Ε, πανθενόλη, χαμομήλι, κολαγόνο, κερατίνη και Argan Oil. Δεν είναι άλλη μια μάσκα, είναι η νέα σου αγαπημένη. Εσύ τη δοκίμασες? Αν ναι, θέλω να μου γράψεις από κάτω τη γνώμη σου.